Ένα, δύο. Έτσι. Ναι. Δεν μην πάρει. Και βασική πρώτη θέση. Δεν πιστεύω να το τράβηξες αυτό. Έπρεπε να το τραβήξεις. Τώρα, από πρώτη δημοσίου ξέρω. Πες μου, έχω άδικο στο πλέον. Καλησπέρα σε όλους. Με μορφή παρέλασης, όλοι οι πολιτιστικοί σύλλογοι που είναι καλεσμένοι σήμερα στα Μεσοχώρια έρχονται στον χώρο της πλατείας. Οι σύλλογοι που παρίστανται σήμερα στα Μεσοχώρια 2012 είναι οι παρακάτω. Πολιτιστικός Σύλλογος Αρβαντοβλάχων Αργυροπουλίου. Μορφωτικός Εκπολιτιστικός Σύλλογος Αμπελίων Βερδικούσιας. Οργάνωση Ποντίων Νομού Καστοριάς ο Πόντος. Πολιτιστικός Σύλλογος Σιταριάς Φλόρινας οι Νέοι Ορίζοντες. Πολιτιστικός Σύλλογος Άρνησας Νομού Πέλας. Και φυσικά οι οικοδεσπότες στα χορευτικά τμήματα του Συλλόγου του Πολιτιστικού Συλλόγου Μεσοχωρίου Άγιος Δημήτριος.
Πρώτα απ' όλα θέλω να ευχαριστήσω όλους εσάς που βρίσκεστε σήμερα εδώ στα Μεσοχώρια 2012, όλους εσάς τους κατοίκους του χωριού και των χωριών που για ακόμη μια φορά μας τιμάτε. Θεσμός πλέον τα Μεσοχώρια 2012, στον 5ο χρόνο με την επωνυμία Μεσοχώρια η σημερινή εκδήλωση γίνεται με αφορμή το Τριώδιο, γιορτάζοντας τη γιορτή του Αγίου Πνεύματος. Αλλάξαμε φέτος ημερομηνία των εκδηλώσεων. Κάθε χρόνο γινότανε ανήμερα του Αγίου Πνεύματος. Φέτος για διαφόρους λόγους και για καλύτερα πάντα, για την καλύτερη λειτουργία γενικώς του πανηγυριού, μεταφέραμε την εκδήλωση το Σάββατο. Θέλω πρώτα απ' όλα να ευχαριστήσω τους πολιτιστικούς συλλόγους που μας τιμήσανε σήμερα και βρίσκονται εδώ στο χωριό μας. Θέλω να πιστεύω ότι θα περάσουν πάρα πολύ όμορφα, μια αξέχαστη έτσι ξεχωριστή βραδιά. Έχουμε όλοι την ευχέρεια και θα κάνουμε τη μεγαλύτερη προσπάθεια να περάσουν όσο καλύτερα γίνεται απόψε στην πανήγυρη του χωριού μας. Να τιμήσω όλους εσάς πρώτα απ' όλα που πολλά χρόνια τώρα, από το 1998 που ξεκινήσαμε και επαναδραστηριοποιήσαμε το Σύλλογο, σε όποια στιγμή σας χρειαστήκαμε, είσαστε πάντα δίπλα μας οι κάτοικοι του χωριού και όχι μόνο. Ένα πολύ μεγάλο ευχαριστώ στους κτηνοτρόφους, τους παρακάτω που θα αναφέρω τα ονόματά τους, που μας στηρίξανε και μας τιμήσανε, δίνοντας ο καθένας από ένα ζώο. Αφού τελειώσουν τα χορευτικά μας, θα γίνει τραπέζι από τα ζώα που δώσαν οι κτηνοτρόφοι, οι παρακάτω κτηνοτρόφοι. Καλαβούκας Δωμάς, Καλαβούκας Αντώνη, Λιτσούκης Μιντιάνης, Λιτσούκης Ηλίας, Κουτούκας Ηλίας, Τζόρας Αριστίδης του Θεοδόρου. Τους ευχαριστούμε από μάχη καρδιάς. Θα παρακαλούσα οι σύλλογοι σιγά σιγά να μεταφέρονται πίσω από μένα το μικρόφωνο, να πάρουν τις θέσεις τους, θα μπορούν να καθίσουν. Εξτράτει μέσα ανθρώπινα. Πάμε καλά. Την εκδήλωση Μεσοχώρια 2012 είπαμε με την παρουσία τους. Ο πρόεδρος του χωριού μας, Αλιπρασίτης Κωνσταντίνος. Η Δημοτική Σύμβουλη Δραγατσίκης Ιωάννης, Σαπουνάς Ιωάννης. Ο Παπαδόδωρας του χωριού, δεν έχω δει κάποιον άλλον σύμβουλο, συγχωρήστε με. Ο τοπικός σύμβουλος Τζίκας Θεόδωρος και η τοπική σύμβουλος Ζέφη Φράτζα. Η συγκεκριμένη εκδήλωση, όπως και κάθε χρόνο, γίνεται με αφορμή να στηρίξει το πανηγύρι. Του Φώτιου Καραβιώτη από την Αλεξάνδρεια η Μαθίας. Ντραμς Παπαδόπουλος, αρμόνιο Θόδωρας Σιταράς. Στο τραγούδι ο Νίκος ο Χρυσοδούλου. Πρώτο χορευτικό τμήμα που θα αρχίσουμε τους χορούς. Λοιπόν, πρώτο χορευτικό τμήμα από τον Πολιτιστικό Σύλλογο Μεσοχωρίου, παιδιά νηπίων και πρώτης δημοτικού. Πρώτος χορός Αλεξάνδρα, δεύτερος χορός Γιατρός, τρίτος χορός Κοντούλα Λεμονιά και τέταρτος Λογκατσιάρικος.
Όχι όλα. Τώρα να το δω σπίτι. Τη στέγης κλάδο εκλαμμένη, εκλαμμένη. Ορεμένη σαν λόνα Ορμήσατε απ' τη δρόσα, απ' τη δρόσα. Ζαλίζουμε όταν σε συλλογίζουμε. Δεν μπορώ μαύρα, δεν μπορώ και εσύ να παίρνεις στον γιατρό. Άντε εσύ να παίρνεις στον γιατρό, που να μου κάνει μάνα απ' τον καημό. Αγάπησα μάμα, αγάπησα, πικρά ο δόλιος το μετανιώσα. Πικρά ο δόλιος το μετανιώσα, αχ μανούλα μου δεν σ' ακούσα. Άντε σύλλεψα μανάντι την ομορφιά, τώρα είναι αρρώστια.
και το γιατρό δεν ρωτήσα. Σε φιλήσα κι αρρωστήσα και το γιατρό δεν φωνάξα. Χαμήλωσε τους χρόνους σου. Πρέπει να κοψένανε πόλεμον φίλησα νιώτησα, σε φιλήσα κι αρρωστήσα και το γιατρό